αποφάσισε ότι ο παίκτης ή η παίκτρια που θα πρέπει να αποχωρήσει από το Survivor είναι ο Λάμπρος. Λάμπρο. Φεύγω από εδώ πλούσιος, από εμπειρίες, από συναισθήματα. Έχω κάνει λούς, τους οποίους θα τους ζήσω και μετά. Και το ότι θα πάω να δω την οικογένειά μου, τους αγαπημένους μου, για μένα είναι πολύ σημαντικό. Οπότε χαίρομαι για ό,τι έχω περάσει. Νιώθω τυχερός που έζησα αυτή την εμπειρία. Ευχαριστώ το Survivor που μου έδωσε την ευκαιρία να τη ζήσω, τους συμπαίκτες μου που με κάνανε και πέρασα όμορφα. Αυτό.